Επιστρέψαμε λοιπόν για να ασχοληθούμε με ένα θέμα υγείας, με ένα γυναικείο θέμα υγείας, βέβαια που αφορά όλους, γιατί οι άντρες αγαπάτε τις γυναίκες, συνεπώς ενδιαφέρει και εσάς εμέσως πλην σαφώς. Ναι. Έχουμε λοιπόν μαζί μας δίπλα μας τον κύριο Μανώλη Καλαμπόκα, μευτήρα γυναικολόγο, ογκολόγο, επίκουρο καθηγητή μευτικής γυναικολογίας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Τι κάνετε, κύριε Καλαμπόκα? Καλώς ήρθατε, καλώς σας βρήκα. Να είστε καλά. Χαίρομαι που είμαι κοντά σας. Και εμείς ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Και είμαστε χαρούμενοι που είστε εδώ για να μας δώσετε τα φώτα σας, τα επιστημονικά, να μιλήσουμε για μία νόσο που δεν είναι τόσο γνωστή. Ονομάζεται ενδομητρίωση, είναι μία ύπουλη νόσος, υποφέρουν πολλές γυναίκες, ενίοτε δεν το γνωρίζουν. Τι είναι λοιπόν τελικά η ενδομητρίωση? Καταρχήν, αγαπάμε τις γυναίκες. Τις λατρεύουμε. Ήταν και πρόσφατη η Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας. Βεβαίως. Οφείλουμε και πρέπει να τις υποστηρίζουμε σε κάθε έκφανση της ζωής τους και ειδικά στον τομέα της υγείας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και όπως πολύ σωστά είπατε, η ενδομητρίωση είναι όντως μια ύπουλη νόσος και τις περισσότερες φορές είναι μια χρόνια νόσος. Και αυτό γιατί, για να τα πούμε απλά, να μας καταλάβει και ο κόσμος, ότι ακόμα δεν γνωρίζουμε την αιτία που τη δημιουργεί. Υπάρχουν κάποιες θεωρίες ότι τα κύτταρα τρελαίνονται και συμπεριφέρονται έτσι ή μεταφέρεται δηλαδή, ιστός από τη μήτρα. Ο οργανισμός στον οργανισμό. Ακριβώς, ότι υπάρχει μια de novo, δηλαδή μια δημιουργία των κυττάρων εξ αρχής και αυτά συμπεριφέρονται όπως τα κύτταρα του ενδομητρίου. Και για να πούμε και στον κόσμο να καταλάβει τι είναι ενδομήτριο, ενδομήτριο είναι ο ιστός που υπάρχει μέσα στη μήτρα, εκεί που πάει και μεγαλώνει το παιδάκι. Πάει και κολλάει. Και αυτό τι γίνεται αυτό όταν ακριβώς, έχουμε αυτό βγαίνει έξω, ναι, είτε μέσα στο σώμα της μήτρας ή στις οθήκες, αλλά και σε άλλες σπάνιες περιπτώσεις από μακρισμένες περιοχές. Εγκέφαλος, πνεύμονας. Βεβαίως, υπάρχουν και περιστατικά σπανιότατα. Επεκτείνεται, σαν να λέγαμε, και παίρνει διαστάσεις έξω από τη θέση του, έτσι, την αρχική. Δεν είμαστε 100% σίγουροι ότι τα κύτταρα μεταφέρονται, είναι μια θεωρία, με την εμεινωρίση, με την περίοδο και πάνε και κολλάνε, να το πούμε απλά, είτε στην οθήκη είτε στις άλλες κοντινές γειτονικές περιοχές της πιέλου, που είναι και η πιο συχνή περιοχή όπου εμφανίζεται ενδομητρίωση. Αλλά υπάρχουν και κάποια σπάνια περιστατικά, όπως αυτά που είπαμε, όπου δεν μπορεί να εξηγηθεί με τη μεταφορά. Άρα σκεφτόμαστε ότι τα κύτταρα δημιουργούνται εξ αρχής καινούργια και συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Ποια είναι τα συμπτώματα, κύριε? Τα συμπτώματα τώρα Καλαμπόκα είναι πάρα πολύ ύπουλα. Δηλαδή, αν μια γυναίκα έχει πόνο έντονο κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής επαφής, προσπαθεί να μείνει έγκυος για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν μπορεί. Και δεν έχει τα καταφέρνει, υπερβολικό πόνο, ακριβώς, κατά τη διάρκεια της περίοδου, τότε όλα αυτά συνηγορούν υπέρ της ενδομητρίωσης. Αλλά είναι ενδείξεις, δεν σημαίνει απόδειξη ότι μια γυναίκα έχει μόνο αυτό ή κάποιο άλλο, ότι σώνεται και καλά ότι έχουν ενδομητρίωση. Αλλά θα πρέπει να προβληματίσει και εκείνη και το θεράποντα. Γι' αυτό ήθελα να το κάνουμε σήμερα το συγκεκριμένο θέμα, γιατί είναι πολλές γυναίκες που δεν ξέρουν καν τι είναι η ενδομητρίωση. Οπότε μπορεί κάποια γυναίκα, ένα ζευγάρι, να προσπαθούν να αποκτήσουν παιδί, να μην είναι έγκυος η γυναίκα, να μην συμβαίνει και να μην τους περνάει καν από το μυαλό, αλλά να τα βάζει ο καθένας με τον εαυτό του. Φταίω εγώ, φταίει ο εκείνος, φταίει ο άλλος. Καταρχήν να πούμε ότι 40% μπορεί να φταίει η γυναίκα, 40% φταίει ο άντρας, δεν το ξεχνάμε. Γιατί πολλές φορές εμείς οι άντρες, πάντα, ειδικά την παλιά εποχή, πάντα έφταιγε η γυναίκα. Είναι το φταίξιμο. Ακριβώς. Πάντα έφταιγε πάντα η γυναίκα. Ακριβώς. Ο δικός μου είναι πάντα. Δυστυχώς και για όλες και για όλους είναι 40% ίσο το φταίξιμο. Ο δικός μου είναι καρπερός. Πάντα η άλλη φταίει. Μπράβο, ναι. Αλλά 20% είναι και ανεξήγητοι παράγοντες. Μέσα σε αυτό, επομένως, λιγάκι το φταίξιμο, να το πούμε, είναι και η ενδομητρίωση, η οποία παίζει δυστυχώς πρωτεύοντα ρόλο. Και αυτό γιατί επηρεάζεται η φυσιολογική λειτουργία των οθικών. Είναι μια χρόνια φλεγμονή, να πούμε, δημιουργεί στους ιστούς, με αποτέλεσμα να μπορεί να μαζεύεται αίμα μέσα στην οθήκη και να εμφανίζεται ως ενδομητρίωμα. Τι είναι ενδομητρίωμα? Άρα προκαλείται ένας συνεχής πόνος. Ακριβώς. Είναι συνεχής, γι' αυτό είπα και χρόνια νόσος. Ενδέχεται να επηρεάσει άλλα όργανα. Βεβαίως. Υπό την έννοια, αν χρονίσει η κατάσταση, δεν γίνει αντιληπτή εγκαίρως. Φεύγει μέσα από τη μήτρα, φεύγει από το ενδομήτριο. Το πιο συχνό έβριμα το οποίο θα βρούμε ενδεχομένως είναι συλλογή αίματος στην οθήκη. Μια κίστη που περιγράφεται ως σοκολατοειδής κίστη, επειδή έχει ακριβώς, να το πούμε απλά, σκοτωμένο παλιό αίμα μέσα στις οθήκες. Και αυτό συλλέγεται και κάνει μια κίστη η οποία έχει μια χαρακτηριστική υπερηχογραφική απεικόνηση. Επίσης, σε γειτονικές περιοχές της μήτρας, στην πίελο, όπως είναι οι σύνδεσμοι, τα νεύρα,
είναι το περιτόνιο. Το περιτόνιο είναι το κάλυμα όλων των οργάνων, να το πούμε απλά, μέσα στην κοιλιακή άρα χώρα. Και μπορεί να κολλήσει παντού. Κολλήσει όλη την περιοχή. Ακριβώς. Τι σχέση και τι σύνδεση υπάρχει ανάμεσα στην ενδομητρίωση και τον καρκίνο? Γιατί υπάρχουν γυναίκες που για κάποιο λόγο που δεν γνωρίζω το έχουν συνδεδεμένο στο μυαλό τους. Είναι αποδεδειγμένο ότι η ενδομητρίωση σε βάθος πολλών ετών, αλλά σε μικρό ποσοστό ευτυχώς, σε πάρα πολύ μικρό ποσοστό, συνδέεται με τον ενδομητροειδή καρκίνο της οθήκης και το διευγοκυταρικό καρκίνωμα. Ειδικά το τελευταίο είναι εξαιρετικό καρκίνωμα της οθήκης. Δεν είναι η ενδομητρίωση απαραίτητα κακοήθεια. Δεν σημαίνει ότι αν έχω ενδομητρίωση θα κάνω και κακοήθεια. Αν αυτό με ρωτάτε. Αλλά σε ένα ποσοστό χαμηλό ευτυχώς είναι συνδεδεμένη σχέση. Υπάρχει σχέση ενδομητρίωσης και καρκινογέννησης. Λόγω αυτής της χρόνιας φλεγμονώδους διεργασίας που κάνει. Άμα χρονίσει δηλαδή η νόσος. Ακριβώς. Η νόσος υπάρχει, αλλά δεν σημαίνει ότι σε όλες τις γυναίκες θα κάνει καρκίνο. Όπως και όλες οι γυναίκες π.χ. μπορεί να έχουν μια λίμωξη από HPV, που είναι πάρα πολύ συχνό, τα κονδυλώματα. Δεν σημαίνει ότι σώνονται και καλά θα κάνει καρκίνο. Εξαρτάται από το νοσοποιητικό σύστημα της γυναίκας, εξαρτάται από περιβαλλοντικούς παράγοντες, από τη διατροφή της, γενετικούς παράγοντες. Άρα ένα πακέτο παραγόντων. Δηλαδή, είπαμε νωρίτερα ότι προκαλεί ένα σταθερό πόνο. Έτσι, αυτό. Άρα, πώς μπορούμε να διαφορήσουμε από την άλλη πλευρά? Και το λέμε ότι μπορεί να μας παρασύρει, ότι είναι κάτι άλλο, ας πούμε, και δεν είναι αυτό. Μπορεί να μην ερμηνευτεί σωστά. Ακριβώς. Πολλές φορές. Όταν πονάω, πώς δεν δίνει σημασία? Δεν είναι πάντα συνεχής. Ο πόνος κατά κύριο λόγο είναι κατά τη διάρκεια της περίοδου, αλλά είναι έντονος. Άρα το αποδίδεις. Και επίσης το δίνεις, μπράβο. Το αποδίδεις, σου λέει τι έχω. Μπράβο, έχω πολύ πόνο στην περίοδο. Επίσης, προσπαθώ να μείνει ο έγκυος και δεν μπορώ. Εντάξει, ας αφήσω λίγο χρόνο παραπάνω. Μπορεί να το στρες. Μπράβο. Ή φταίει, ή δεν έχω επαφή τις σωστές μέρες του κύκλου. Επομένως, επειδή δεν είναι τυπικά το σύμπτωμα, δουλεύει, συνεχίζει να δημιουργεί πρόβλημα, βλάβη στους ιστούς, στις οθήκες, γιατί μειώνει η διεργασία αυτή και το απόθεμα της οθήκης. Γι' αυτό οφείλουμε να συμβουλέψουμε και όλες τις γυναίκες που μας ακούνε ότι υπάρχει μια ορμόνη που λέγεται αντιμιλέριος, μια εύκολη, γρήγορη, ανώδυνη εξέταση στο αίμα, που είναι αντικειμενική, αιματολογική και μας δίνει το απόθεμα της οθήκης. Επομένως, αν μια γυναίκα έχει διαγνωστεί ήδη ή φοβάται ότι μπορεί να έχει, θα πρέπει να συμβολευτεί τον γιατρό της, να δει να γίνει μια σωστή διερεύνηση του προβλήματος, αλλά δεν είναι κακό και σε γυναίκες άνω των 30 να γίνει αυτή η εξέταση για να δει το πραγματικό απόθεμα της οθήκης. Γιατί μετά έχει άλλες λύσεις, έχει επιλογές, να θεραπεύσει το πρόβλημά της, την ενδομητρίωση, και επίσης να ζητήσει συμβουλευτική για το κατά πόσο μπορεί να κρατήσει και οάρια. Γιατί όσο νωρίτερα το κάνει, τόσο καλύτερα και για εκείνη ή και για το ζευγάρι, αν έχει σύντροφο. Η ενδομητρίωση επηρεάζει την. Μάλλον συντελεί, συμβάλλει στη στηρότητα. Ναι. Είναι από αυτά τα τρία βασικά προβλήματα που δημιουργούν. Ένα από αυτό είναι και η υπογονιμότητα. Όντως, είναι μια βασική αιτία που μπορεί να έχει ένα πρόβλημα, ένα απογόνιμο ζευγάρι, αλλά με τις κατάλληλες μεθόδους πλέον, με τη βοήθεια ίσως της εξωσωματικής, μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα. Χρειάζεται και θεραπεία για την ενδομητρίωση, χειρουργική σε συνδυασμό με φαρμακευτική θεραπεία, για να βοηθήσει. Χειρουργική, υποθέτω, όταν φτάσει στο μη περαιτέρω, δηλαδή όταν είναι χρόνια η νόσος. Θα σας πω, υπάρχουν συγκεκριμένες. Μπορεί δηλαδή να καταπολεμηθεί αρχικά φαρμακευτικά. Καταρχήν, ποιο είναι το πρόβλημα της ενδομητρίωσης? Το πρόβλημα της ενδομητρίωσης είναι ότι επηρεάζει την ποιότητα της ζωής γυναίκας. Φανταστείτε να πονάτε κάθε μέρα. Χρόνος πόνος. Είναι φρικτό, είναι τραγικό. Άμα πονάς κάθε μέρα, είσαι δύστημος, μπορεί να οδηγήσει σε κατάθλιψη, αλλάζει όλη την ποιότητα της ζωής σου. Άρα, επομένως, αυτό και μόνο μπορεί να οδηγήσει μια γυναίκα σε μια λύση και κατά κύριο λόγο χειρουργική. Όπου θα πρέπει να γίνει με λαπαροσκόπηση, δηλαδή με μια ενδοσκοπική μέθοδο που βλέπουμε πάρα πολύ καλά την ανατομία και ακόμα και μικρές αιστείες ενδομητρίωσης οφείλουν και πρέπει να αφαιρεθούν. Όχι να τις κάψουμε απλά και θα εξηγήσουμε γιατί. Υπάρχει απολυτίαση. Αν αφαιρέσουμε όμως, πρέπει να αφαιρέσουμε όλη την νόσο μέσα από την κοιλιά. Με κατάλληλες μεθόδους. Και με τον κατάλληλο γιατρό. Βέβαια. Θα πρέπει να υπάρχει κατάλληλη εξειδίκευση στην ενδοσκόπηση, στη λαπαροσκόπηση. Και επίσης αυτό που θα πρέπει να κοιτάξουν και οι γυναίκες, να δουν το βιογραφικό, πιστεύω. Αυτό θέλω λίγο να μας πείτε, γιατί συζητάω με φίλες και τα λοιπά που αντιμετωπίζουν διάφορα θέματα, όχι το συγκεκριμένο, και δυσκολεύονται ως προς την επιλογή του ανθρώπου, του ιατρού που θα τις χειρουργήσει. Τι χρειάζεται λοιπόν να δει, να παρατηρήσει, να εξασφαλίσει μια γυναίκα, προκειμένου να εμπιστευτεί? Επειδή είναι λογικό να υπάρχει αυτό, γιατί υπάρχει μια ασύμμετρη πληροφόρηση, όπως λέμε, μεταξύ της ασθενούς και του γιατρού. Δεν μπορεί να γνωρίζει
κύκλος. Πιστεύω ότι το πιο αντικειμενικό μέτρο είναι νομίζω το βιογραφικό ενός γιατρού. Αν υπάρχουν κατάλληλες πιστοποιήσεις και εξειδικεύσεις από συγκεκριμένα κολέγια, όπως είναι το Αγγλικό Βασιλικό Κολέγιο Μευτείων Γυναικολόγων, που για να πάρεις μια πιστοποίηση είναι αποτέλεσμα μιας συγκεκριμένης αυστηρής αξιολόγησης και διαδικασίας μετά από πάρα πολλά χρόνια. Αν έχει εντρυφεί στο συγκεκριμένο θέμα, υπάρχουν βιβλιογραφικές αναφορές, αν υπάρχουν επιστημονικές δημοσιεύσεις, αν έχει πάει συνέδρα και ούτω καθεξής. Επομένως, εκτός από μια καλή κουβέντα που μπορεί να ακούσει μια γυναίκα για κάποιο γιατρό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, το καλό αποτέλεσμα επίσης μετράει, αλλά οφείλει να δει και κάποια αντικειμενικά πιστεύω πράγματα, όπως είναι η εξειδίκευση, πιστοποίηση και το βιογραφικό ενός γιατρού. Φάρμακο για την ενδομητρίωση μετά το χειρουργείο υπάρχει? Βέβαια, οφείλει και πρόσφατα πρέπει. Διάβασα στο BBC, νομίζω ότι κάτι διαφαίνεται. Καταρχήν υπάρχουν ήδη φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούμε και οφείλει και πρέπει να χρησιμοποιήσει μετά από μια χειρουργική επέμβαση η γυναίκα, γιατί μειώνει έως 28% την πιθανότητα υποτροπής. Γιατί βγάζουμε την ενδομητρίωση, η ενδομητρίωση είναι το αποτέλεσμα, αλλά όπως είπαμε δεν γνωρίζουμε την αιτία. Και ο μόνος τρόπος να προλάβουμε τη συγκεκριμένη νόσο είναι η συνδυασμένη η χρήση αντισυλληπτικού δισκίου. Η non-stop όμως χρήση αυτού, όχι η διακοπτόμενη όπως χρησιμοποιούμε για την αντισύλληψη. Σε τακτική βάση δηλαδή. Ακριβώς. Ή κάποια προγεσταγόνα σε τακτική βάση. Ή κάποια άλλα ειδικά σκευάσματα που ουσιαστικά τι κάνουν αυτά. Αγωγή σταθερή. Σταματούν την παραγωγή των ορμονών στη γυναίκα, των ιστρογόνων. Γιατί η ενδομητρίωση είναι μια ιστρογονοεξαρτώμενη νόσος. Άρα ουσιαστικά σταματάς να δίνεις το φαγητό της, αυτό που τη θρέφει, αυτό που βοηθάει τον έκτοπο ενδομητρικό ιστό να πολλαπλασιαστεί. Βάζει σε ύπνο δηλαδή. Ακριβώς. Την κρατάς υπό έλεγχο. Αλλά δεν σημαίνει ότι έχει φύγει και το αίτιο, παραμένει εκεί. Να μας πείτε και δύο κουβέντες για την κατάψυξη οαρίων, που είναι πολύ σημαντικό να το ακούσουν πάρα πολύ σημαντικό, οι γυναίκες ότι είναι... που τους παίρνει μπάλα, να το πούμε αυτό. Περνάνε... Η καριέρα, η ζωή κτλ. Περνάνε τα χρόνια. Δεν πρέπει να αλλάξουν. Αλλάζουν οι συνθήκες. Αλλάζει ο τρόπος ζωής. Δεν σημαίνει ότι πρέπει μια γυναίκα. Καταρχήν πρέπει να το θέλει. Και δεν σημαίνει ότι να θέλει να κάνει οικογένεια, και αν θέλει να κάνει οικογένεια, να το σκέφτεται να κάνει και δεν υπάρχει κάτι άμεσο στο μέλλον. Καλό είναι να κάνει αυτή την ορμόνη που είπαμε, την αντιμιλέριο, στο αίμα, να δει το απόθεμα της οθήκης. Και ειδικά σε γυναίκες πάνω τα 35, δεν σημαίνει ότι είναι μεγάλες, αλλά πλέον με τον τρόπο ζωής που ζούμε, ότι μια γυναίκα σκέφτεται να κάνει οικογένεια. Ακριβώς. Μέχρι να κάνει καριέρα, το σπίτι, τα οικονομικά. Όχι, για μας όμως. Και για τους δύο. Εγώ πιστεύω στην ισότητα των φύλων και οι δύο. Απλά οι άντρες, δυστυχώς ή ευτυχώς, βιολογικά δεν επηρεάζεται τόσο πολύ. Στις γυναίκες, επειδή μια γυναίκα γεννιέται εξ αρχής με ένα συγκεκριμένο αριθμό οαρίων, οθυλακίων, θα πρέπει, και είναι διαφορετικός ανάμεσα σε κάθε γυναίκα, αυτό μήνα με το μήνα μειώνεται, λατώνεται. Και είναι δεδομένο και από επιστημονικά μεγέθη ότι μετά τα 35 η γονιμότητα της γυναίκας πέφτει κατακόρυφα. Όχι άρα να πούμε, σταδιακά, λοιπόν, πέφτει κατακόρυφα. Για τις γυναίκες που μας ακούν και μας ακούνε πολλές το πρωί, μας βλέπουν και μας ακούν πολλές το πρωί. Και για το σταυρό που κουβαλάνε. Ακριβώς. Οφείλουν πριν τα 35 ακόμα και νωρίτερα, αν δεν έχουν κάτι άμεσο για να ολοκληρώσουν τον οικογενειακό τους προγραμματισμό, να κάνουν μια απλή εξέταση αίματος και μετά να απευθυνθούν σε έναν γιατρό που ασχολείται με την εξωσωματική, γιατρός γονιμότητας, να τη συμβουλεύσει για να κρατήσει κάποια οάρια. Και αυτά δεν σημαίνει ότι θα τα χρησιμοποιήσει. Αν θέλει, τα κρατάει. Τράπεζα. Μάλιστα. Καμία γυναίκα να μην χρειαστεί να τα χρησιμοποιήσει ποτέ. Βέβαια, στην τράπεζα, γιατρέ, προκύπτουν και θέματα όπως στην Αμερική που είδαμε πρόσφατα, που σκότωσαν κάποια οάρια κατεψυγμένα. Το είδατε αυτό, τι έγινε εκεί πέρα? Δεν το έχω δει, αλλά λάθη γίνονται. Ανακοινήθηκε ολόκληρο ηθικό ζήτημα, τέλος πάντων. Υπάρχει μεγάλη, βέβαια, πίσω από αυτά τα ζητήματα πρέπει να υπάρχει προσεκτική προσέγγιση. Θα το συζητήσουμε άλλη φορά αυτό το θέμα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλαμπόκα. Να είστε καλά. Και εμάς. Να είστε καλά.